Σόφια. Low τίποτα, Τίποτα low. Πόσο κάνουν αυτά τα ηχεία? Πόσο κάνουν? 5.500. Τι? Αλήθεια. Λοιπόν, ήρθαν επιτέλους τα νέα studio monitors. Αλλάζουμε τα Yamaha και βάζουμε τα Barefoot πάνω. Πάρ' το όλο. Και όπως λέει μέσα, δεν πετάμε ποτέ τη συσκευασία. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε μεταφορά ή μεταπώληση. Το να χάσει τη συσκευασία μπορεί να κοστίσει πάνω από $100. Για το ένα μιλάει. Ασφαλές καπάκι. Βλέπουμε ότι μοιάζει λίγο με το Wall-E. Έχουμε Twitter, μεσαίων, ψηλά, 2 χτάνιτσους κόνους στο πλάι. Έχουμε το calibration level, που τα ρυθμίζουμε ανάλογα με την ένταση που θέλουμε. Έχουμε το through mode, που είναι για το μικρό control που έχει ανάλογα με το mode του ηχείου που θα χρησιμοποιούμε. Και το input. On-off και το power supply που έχετε μαζί με τα monitors, σε ξεχωριστό κουτί. Αυτά είναι τα Barefoot, τα Footprint 01. Πόσο έκανα? Αρχικοί έχουν 5.500 €, αλλά αν το ψάξεις εξωτερικό και ειδικά Ευρώπη, μπορείς να τα βρεις πολύ πιο φθηνά. Γιατί έχει πολύ μπιζέ εδώ, μαλάκα? Γιατί ρε μπρο, τα αφήσαμε έτσι. Πρέπει να τα βγάλει τώρα όλα. Α, να το βγάλω άρα. Ξεκίνα να βγάλει τα. Από την άποψη ρε μπρο. Γιατί έλειπα. Αυτό βγάλε. Πιάσε λίγο το 13άρι. Το 13άρι φέρε. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο 124 στούντιο με το φίλο μου το Σιμέν. Έχει Πήρε γίνει ένας τα, χαμός, συγγνώμη. τα ηχιάκια τα 5.500 € από εκεί. Ναι. Οι Μάκης εδώ τα καθαρίσαν όλα πίσω. Ήρθε η ώρα επιτέλους να βάλουμε τα ηχεία. Let's go! Όπως καταλάβετε, τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα γιατί πρέπει να γίνουν με συγκεκριμένες διαδικασίες και προδιαγραφές, όλα σωστά μέτρα. Γιατί μιλάμε για ποιότητα ήχου, μιλάμε για το πώς θα κάνουμε τη δουλειά μας σωστά. Καταλαβαίνετε. Κουμπώνω. Και 5.000. Φέτος σου κάνει ισχύα. 5.500 ήταν αυτό νομίζω. Ήρθες από τις λίγες που μιλάω με καμαλέξιμένα, έχω μάθει την από πρώτο χέρι. Για πες. Γράφω προβληματισμένος. Όχι, είναι πολύ ωραία, είναι πολύ καλά. Πολύ πιο καθαρά, πολύ πιο ειλικρινή. Έχουν ένα περίεργο μεσαίο τόνο. Γενικά μπουστάρουν τα μεσαία για κάποιο λόγο. Θέλει χρόνο να το συνηθίσεις. Δεν γίνεται να το ακούς ξαφνικά από εκεί που άκουγες χρόνια τα Yamaha και να πεις καλύτερο, χειρότερο. Δεν έχει να κάνει με αυτό, είναι διαφορετικό. Η ποιότητα είναι καλύτερη. Αυτά που ακούς είναι πολύ καλύτερα από το Yamaha. Πολύ μπάσο, ναι, λογικό. Το κάθε ένα έχει από 2 οχτάρια πάνω. Βασικά είναι τρισδιάστατα, έχουν πιο πολύ βάθος, ακούς πιο σίγουρα 10 φορές παραπάνω πληροφορία από ότι στα Yamaha. Αναμένουμε τον κύριο Καρπούζα να κάνουμε μετρήσεις για να μπουν ακριβώς όπως πρέπει, να βάλουμε οτιδήποτε άλλο χρειάζεται ή να βγάλουμε οτιδήποτε άλλο χρειάζεται από το στούντιο. Γιατί προφανώς είναι τελείως διαφορετική ιστορία αυτά τα ηχεία από ότι τα Yamaha που έχουμε εννοείται μετρήσει κλπ. Για το χώρο. Κοίτα, γενικώς το πρόβλημα με τα τρίδρομα μεγάφωνα είναι ότι πρέπει να έρθεις στον άξονα και από τους 3 οδηγούς. Αυτό τι σημαίνει? Όταν έχεις ένα 2 δρόμο και έχεις low και high, πρέπει να είσαι στο κέντρο. Δηλαδή το αυτί σου να είναι στο κέντρο αυτών των οδηγών για να μην έχεις διαφορές φάσεις καταρχήν. Εδώ έχουμε όμως 3 οδηγούς. Έχεις τα χαμηλά που δουλεύει κάπως αναμοξονικά, δηλαδή έχει μικρή απόσταση από τα υπόλοιπα. Και έχουμε και άλλες 2 πηγές ήχου, που είναι το mid και το high. Προτείνω καταρχήν να είμαστε, το αυτί μας να είναι στο κέντρο αυτών των 2. Το mid και high. Που εδώ δεν είμαστε. Γιατί σκέψου το μεσαίο φεύγει πάνω. Έχει μια κατευθυντικότητα και ένα μεγάλο εύρος, αλλά ας είμαστε στο κέντρο. Να ξεκινήσουμε από αυτά. Ένα είναι αυτό. Ένα δεύτερο είναι ότι εγώ θεωρώ ότι πρέπει να είναι λίγο πιο ανοιχτά. Σόφια. Low τίποτα, Τίποτα low. Πόσο κάνουν αυτά τα ηχεία? Πόσο κάνουν? 5.500.
Τι, αλήθεια. Πολύ flat. Πολύ low τίποτα. Αυτό που βλέπω ακούω. Είναι νεκρά. Από 80 και κάτω τίποτα, είναι 0. Καλησπέρα, είμαι ο Γιώργος ο Καρπούζας, ακουστικός μηχανικός. Έχω έρθει εδώ στους φίλους μου να τσεκάρουμε, να κάνουμε ένα πρώτο έλεγχο στα νέα ηχεία τα Barefoot και μάλλον να προσπαθήσουμε να δούμε τι φταίει που ο ήχος ακόμη δεν είναι τέλειος. Τι θέμα συναντήσαμε? Από ό,τι είδαμε και από το τεχνικό φυλάδιο και το έχουμε δει και στο δικό μας αναλυτή, το ηχείο είναι από πολύ καλό σε εξαιρετικό σε όλη την συχνοτική περιοχή. Με μόνη αδυναμία, αν μπορώ να το πω αδυναμία, ότι δεν κατεβαίνει πολύ χαμηλά, είδα προβλήματα κάτω από τα 80 Hz, 70. Γενικώς θέλει μια βοήθεια σε χαμηλότερες συχνότητες. Οπότε το επόμενο stage είναι να προσθέσουμε ένα subwoofer, να επαναλάβουμε μια λίγο πιο εξειδικευμένη ηχομέτρηση και να δούμε αν θα έχουμε το αποτέλεσμα που όλοι αναμένουμε.